Πολύ καλό και για μένα. Είμαι γέννημα Θρέμα Ηρακλειώτης. Έχω μεγαλώσει εδώ. Εδώ μικρός γυρνούσα γιατί δούλευε ο πατέρας μου κάπου εδώ κοντά σε ένα σχολείο, οπότε τριγυρνούσα εδώ. Είμαι από το Πανεπιστήμιο Κρήτης, εκεί σπούδασα και μετά πήγα στο ΙΤΕ, μετά πήγα στην Αμερική, μετά Φαντάρος, Κύπρο και ξανά πίσω εδώ και προσπαθώ να κάνω κάτι στον τομέα αυτό που ονομάζουμε σήμερα ηλεκτρονική υγεία. Είμαι αρκετά χρόνια στο χώρο, είμαι περίπου 20 χρόνια και ασχολούμαι με αυτό ερευνητικά. Κάποια στιγμή αποφασίσαμε μαζί με ένα πολύ καλό φίλο, με δύο πολύ καλούς φίλους, με τους οποίους δουλεύαμε μαζί, να κάνουμε κάτι διαφορετικό. Τότε λοιπόν μας φάνηκε ωραία ιδέα να ασχοληθούμε με αυτό το οποίο δειλά-δειλά τότε ονομάζαμε MedTech και να κάνουμε μια startup κι εμείς, η οποία να προσπαθήσει να λύσει ένα πρόβλημα. Σήμερα λοιπόν θα πω μερικά πράγματα για το τι προσπαθούμε να κάνουμε, ποιο πρόβλημα προσπαθούμε να λύσουμε ή αν θέλετε να ακουμπήσουμε και πώς προσπαθούμε να το κάνουμε αυτό. Σήμερα νομίζω όλοι είναι γνώστες το ότι η τεχνολογία πάει και επιτίθεται σε όλα τα θέματα, σε όλα τα προβλήματα. Ειδικά το AI και όλο αυτό που ονομάζουμε σύγχρονη τεχνολογία στον κόσμο μας, όπως εμείς τη βλέπουμε. Να είστε σίγουροι όμως ότι αυτό που είδα εγώ μεγαλώνοντας, ήμουνα στην ηλικία σας, είναι πολύ διαφορετικό από αυτό που βλέπετε εσείς. Οπότε κρατάτε πράγματα που όταν εμείς ασχολούμασταν παλιά, όπως είναι το κινητό τηλέφωνο, τότε δεν υπήρχαν καν σαν ιδέα. Πάμε όμως να δούμε μερικά πράγματα για την εταιρεία αυτή καθεαυτή. Περίπου πριν από 4 χρόνια αποφασίσαμε να φτιάξουμε μια εταιρεία με ένα σκοπό. Ο σκοπός ήταν να έχουμε μια ιατρική συσκευή, η οποία να μην μετράει έναν ή δύο, αλλά πολλές ιατρικές παραμέτρους ταυτόχρονα και να το κάνει με αυτό που ονομάζουμε μη παραμβετικό τρόπο. Έτσι φτιάξαμε την TrackPit και εδώ βέβαια βλέπετε το τελικό αποτέλεσμα αυτού που έγινε μετά από κάμποσα χρόνια δουλειάς. Φτιάξαμε μια εταιρεία η οποία έχει μια συσκευή διτή. Τι σημαίνει διτή? Διτή σημαίνει ότι μπορεί να τη φοράς στο χέρι, όπως το Apple Watch ή το Samsung το οποίο φοράω εγώ εδώ, αλλά μπορείς να τη βάλεις και κάπου αλλού στο στήθος για να κάνεις τώρα σωστή παρακολούθηση. Αυτό έχει να κάνει με το ότι οι ιατρικές παραμέτροι που πρέπει να βγάλουν ό,τι φοράμε, ό,τι έχουμε, ό,τι κρατάμε, ό,τι ακουμπάμε, πρέπει να έχουν και σημασία για τους γιατρούς. Δηλαδή να μπορούν να τους βοηθήσουν να πάρουν μια μετέπειτα ιατρική απόφαση. Έτσι λοιπόν προσπαθήσαμε να φτιάξουμε αυτήν την εταιρεία, να φτιάξουμε την τεχνολογία και όπως καταλαβαίνετε όταν ξεκινήσαμε πάρα πολύ απλά και τίποτα από αυτά που θα πω δεν υπήρχε. Τουλάχιστον δεν υπήρχε προφανές για εμάς. Ας πάμε να δούμε όμως το πρόβλημα. Ποιο είναι το πρόβλημα? Ξέρετε, λόγω του COVID υπήρχε μια μεγάλη φασαρία και η φασαρία ήταν γιατί ο COVID μπήκε ψηλά στις ασθένειες εκείνες οι οποίες είναι επικίνδυνες πραγματικά για τον άνθρωπο. Η πρώτη ασθένεια από αυτές όμως είναι τα καρδιαγγειακά προβλήματα. Αυτό είναι ακόμα και σήμερα ένα από τα μεγαλύτερα προβλήματα της ανθρωπότητας. Δεν θα μπω σε λεπτομέρειες, αλλά θα ήθελα να δείτε, αν καταφέρω... Συγγνώμη. Θα ήθελα να δείτε ότι η σημασία έχει το πόσες φορές αν κάποιος έχει ένα τέτοιο πρόβλημα θα πάει και θα ξαναπάει στο νοσοκομείο και πόσο επικίνδυνο είναι να πάει στο νοσοκομείο. Η επόμενη ασθένεια που εμάς μας ενδιαφέρει, γιατί ασχολούμαστε με τα καρδιοαναπνευστικά προβλήματα, όπως συνηθίζεται να λένε, είναι τα αναπνευστικά προβλήματα, όπως ο COVID παραδείγματος χάρη, και εκεί νομίζω η εμπειρία όλων μας είναι πολύ μεγάλη για το πόσο δύσκολο ήταν για όλους μας να περάσουμε στην πανδημία, πόσο επικίνδυνο ήταν να κολλήσουμε μια τέτοια ασθένεια και τι επιπτώσεις είχε. Οπότε ποιο είναι το θέμα? Το θέμα είναι ότι αυτό έχει ένα κόστος. Έχει ένα κόστος το οποίο μπορεί να μετρηθεί. Μπορεί να δείτε δηλαδή ότι το κόστος για αυτό που ονομάζουμε inpatient hospital stays, δηλαδή κάποιος να μπει στο νοσοκομείο, μπορεί κάποιος να κάτσει και να το μετρήσει και μπορεί να το κάνει συγκεκριμένα για κάθε ασθένεια. Τα στοιχεία αυτά υπάρχουν από το WHO, αλλά είναι ενδιαφέρον ότι και σε επίπεδο χώρας ή αν θέλετε και σε επίπεδο περιφέρειας αυτά είναι μετρήσιμα. Επίσης το μεγάλο πρόβλημα είναι ότι υπάρχει τάση να πηγαίνουμε συχνότερα στο νοσοκομείο, γιατί εκεί μπορούν πραγματικά να αντιμετωπίσουν το πρόβλημά μας. Οπότε υπάρχει αυτό το οποίο ονομάζουμε bottleneck, δηλαδή υπάρχει μια πληρότητα πλέον
και μια δυσκολία για τις υπηρεσίες του νοσοκομείου να αντιμετωπίσουν τους ανθρώπους, τον αυξημένο αριθμό ανθρώπων και τις ροές που πάνε σε αυτό. Το τρίτο θέμα είναι τι θα γίνει σε μια περίοδο πανδημίας. Να είστε σίγουροι ότι στον COVID και εμείς ήμασταν σε μια ομάδα που μελετούσε καθημερινά την εξέλιξη της ασθένειας, πόσοι ασθενείς υπέφεραν από άλλα νοσήματα, αυτό που λέγανε συνοσυρότητες. Και τέλος, αυτό το οποίο επιτέλους εγώ είδα μετά από 20 χρόνια ο κάθε ένας να το βάζει στην καθημερινότητά του, να ζητάει να παρακολουθείτε στο χώρο του. Αυτό το οποίο φωνάζαμε από το εγώ πήγα είτε πρώτη φορά ασχολήθηκα το 1999, αλλά δεν έχει σημασία. Κάπου εκεί λέγανε να πάμε να παρακολουθούμε τους ανθρώπους στο σπίτι τους. Δεν χρειάζεται να πηγαίνουν όλοι στο νοσοκομείο. Τελικά τώρα έχει γίνει κάτι σημαντικό. Οπότε αυτά τρία είναι τα πράγματα τα οποία εμάς μας ενδιαφέρουν και αυτά που προσπαθούμε τελικά να δώσουμε σαν added value με την εταιρεία όταν πλέον χρησιμοποιήσουμε την τεχνολογία για το όφελος της υγείας των ανθρώπων. Ποια είναι η λύση που προτείνουμε? Η λύση είναι να φτιάξουμε ένα σένσορα. Μπαίνω στη μέση, γι' αυτό κουνιέμαι, πείτε μου αν ενοχλώ, συγγνώμη. Να φτιάξουμε ένα σένσορα ο οποίος μπορεί να μπει σε ένα strap όπως είναι το κλασικό ρολόι και μπορούμε να το φορέσουμε στο χέρι. Αυτό ξέρουμε ότι δεν μετράει με πολύ μεγάλη ακρίβεια τα πάντα και στη συνέχεια ο ίδιος σένσορας, και εκεί είναι η δικιά μας καινοτομία, να μπορέσει να μπει σε μια εξειδικευμένη συσκευή, η οποία είναι ένα patch πλέον, σαν τα αυτοκόλλητα τα οποία ξέρετε, αλλά λίγο πιο στιβαρό, και να μπορέσει να μπει στο στήθος. Και μετά να χρησιμοποιήσουμε σύγχρονες μεθόδους επεξεργασίας των σημάτων που παίρνουμε από τη συσκευή, προσέξτε, των σημάτων που παίρνουμε από τη συσκευή, και να μπορέσουμε να κάνουμε ανάλυση. Γιατί το λέω αυτό? Γιατί εμείς δεν θέλουμε να κάνουμε ανάλυση και να πούμε, παραδείγματος χάρη, αυτή τη στιγμή συμβαίνει κάτι κακό, τι θα κάνεις? Θα πας στο νοσοκομείο. Θέλουμε να τα αναλύσουμε όλα τα σήματα ταυτόχρονα και να μπορέσουμε να πάρουμε μια εξειδικευμένη, να έχουμε μια άποψη εξατομικευμένη, όχι εξειδικευμένη, εξατομικευμένη για το συγκεκριμένο άνθρωπο. Έναν άνθρωπο, παραδείγματος χάρη, ο οποίος έχει φύγει από μια εγχείρηση καρδιάς και ο οποίος ξέρουμε ότι τον πρώτο μήνα η πιθανότητα να πάει στο νοσοκομείο πίσω με ένα κακό γεγονός επειδή έγινε εγχείρηση είναι περίπου 50%. Κάπου εκεί είναι το ποσοστό. Οπότε, τι είναι το device το οποίο εμείς φτιάχνουμε? Θα το δείτε λίγο μετά, γι' αυτό τα περνάω έτσι λίγο γρήγορα. Το device αυτό είναι αυτό το οποίο ονομάζουμε ένα device το οποίο μπορεί να παρακολουθήσει κάποιον καθ' όλη τη διάρκεια της ημέρας. Μπορείτε να το φοράτε όσο θέλετε, όποτε θέλετε. Ανάλογα πότε θα το βάλετε, μπορεί το device να είναι στο χέρι ή στο στήθος, να παρακολουθηθείτε με διαφορετικό τρόπο, με ένα από τα 9 διαφορετικά... με ένα από τα 9 διαφορετικά βιωσήματα τα οποία μπορούμε να μετρήσουμε. Θα τα δούμε μετά. Το άλλο πράγμα το οποίο μπορείτε να κάνετε είναι να το χρησιμοποιήσετε ως holter. Ποιος δεν ξέρει τι είναι ο holter? Δεν ξέρετε τι είναι ο holter. Και πολύ καλά κάνετε για να μην το μάθετε ποτέ. Ούτε εσείς ούτε δική σας κανένας. Ο holter είναι το device το οποίο αυτό μας βάζουν, το οποίο για 24 ώρες ο γιατρός παρακολουθεί όλη τη διάρκεια λειτουργίας ενός οργάνου, όπως είναι η καρδιά, ή παραδείγματος χάρη μια τιμή όπως είναι η πίεση. Το κακό είναι ότι πρέπει να το κουβαλάμε όλο αυτό μαζί μας όλη την ώρα. Και εντάξει, η καρδιά είναι ένας καρδιογράφος πλέον, μπορεί να είναι μικρός. Δυστυχώς το βάζουν και παιδιά. Εμένα είχα βρεθεί να δω κάτι τέτοιο. Αλλά το πρόβλημα είναι η πίεση, όπου εκεί ο holter θα πρέπει να έχει, για να μπορεί να φουσκώνει στο χέρι, θα πρέπει να έχει και ένα pump και μια μπαταρία και είναι ένα βαλιτσάκι το οποίο το κουβαλάς. Υπάρχει μια αλφα δυσκολία. Υπάρχουν αυτές οι περιπτώσεις, όσο και να δεν τις ξέρουμε. Οπότε εμείς πάμε να ξαναφτιάξουμε αυτή την περίπτωση με την επίθεση τώρα το να χρησιμοποιήσουμε το patch το δικό μας. Το τρίτο πράγμα όμως το οποίο πάμε να κάνουμε είναι να πάμε στα νοσοκομεία και να πούμε ότι βοηθώντας τους γιατρούς να χρησιμοποιήσουν μια συσκευή μικρότερη όσον αφορά το κόστος, με μικρότερο κόστος, το οποίο σημαίνει περισσότερες συσκευές, μπορούν να εξυπηρετήσουν τους αρρώστους με το που πάνε στα νοσοκομεία. Και επίσης μπορούν να τους επιτρέψουν έτσι με ασφάλεια να πάνε στα σπίτια τους γρηγορότερα. Οπότε αυτό ονομάζεται διαπερατότητα, throughput. Άρα λιγότερος χρόνος στα νοσοκομεία, μικρότερα έξοδα για τα νοσοκομεία, είτε αυτά είναι δημόσια είτε αυτά είναι ιδιωτικά, καλύτερες υπηρεσίες υγείας, γιατί ο γιατρός πλέον μπορεί να σε παρακολουθεί όπου κι αν είσαι, και τελικά ένα κέρδος όχι μόνο για την κοινωνία, αλλά για όλους μας. Αυτά τώρα είναι η θεωρία που σας λέω. Πάμε να δούμε λοιπόν τώρα λίγο το pain, γιατί ξέρετε πολλές φορές τα startup λένε ποιο είναι το pain. Το pain είναι η δουλειά η οποία βάζουν οι startupper για να φτιάξουν ένα σωρό πράγματα. Εμάς το βασικότερο pain ήταν ότι δεν είχαμε την τεχνολογία, αλλά αυτά συζητούσαμε, τα ξέραμε, τα λέγαμε. Υπήρχαν περιπτώσεις για το διαβήτη, υπήρχαν, αλλά κάποιος έπρεπε... Κώστα, έκανε κάτι...
Unfocus. Οπότε, εμάς το πρόβλημα ήταν ότι πρέπει να φτιάξουμε και το device. Εμείς είμαστε μια εταιρεία η οποία δεν φτιάχνει μόνο software. Δεν φτιάχνει μόνο firmware, αλλά πρέπει να φτιάξει και το hardware. Και ξέρετε, στην Ελλάδα, καλώς ή κακώς, είμαστε λίγο πίσω. Οπότε το πρώτο πράγμα που πήραμε, για όσους είναι γνώστες λίγο της τεχνολογίας, πήραμε ένα μεγάλο ηλεκτρολογικό κουτί, βάλαμε αυτό το οποίο ονομάζουμε αράχνη και προσπαθήσαμε να δούμε αν αυτό το οποίο είχαμε στο μυαλό μας μπορεί να δουλέψει. Οπότε αυτό το ονομάσαμε γενιά πρώτη. Πολύ απλές λειτουργίες, να δούμε ότι παίρνουμε σήμα, να δούμε ότι το σήμα αυτό μπορεί να αναλυθεί. Από την πρώτη στιγμή καταλάβαμε διάφορα τεχνικά προβλήματα που είχαν να κάνουν με το πώς πρέπει να παίρνουμε το σήμα, ποιο είναι η συχνότητα δειγματοληψίας. Δεν θέλω τώρα να μπω σε αυτές τις λεπτομέρειες. Το βασικό είναι ότι μέσα σε πολύ μικρό χρονικό διάστημα καταλάβαμε ότι το ηλεκτρολογικό κουτί δεν έχει κανένα νόημα και πρέπει να πάμε σε κάτι μικρό και φτάσαμε σε αυτό εδώ. Αυτό εδώ τώρα φαίνεται ότι είναι ένα δίλεπτο. Αυτό το νόμισμα το οποίο βλέπετε εδώ για να καταλάβετε το μέγεθος. Είναι δηλαδή σαν το καπάκι του ρολογιού και εκεί ήταν και η πρώτη μας πατέντα που έγινε focus. Μπορούμε να φτιάξουμε κάτι το οποίο να είναι τόσο μικρό, τόσο λεπτό. Εδώ το βλέπετε, τα πρωτότυπα. Και πλέον μπορούσαμε να δοκιμάσουμε πραγματικά την ιδέα μας και να δούμε ότι δουλεύει. Οπότε μπορούσαμε να εξάγουμε πληροφορία με αυτή τη συσκευή από τον καρπό τότε, ούτως ώστε να μπορούμε να βρούμε διάφορους βιοδείκτες. Αυτό δούλεψε. Και στη συνέχεια είπαμε ότι δεν πρέπει να σταματήσουμε εκεί, πρέπει να πάμε πραγματικά να μετρήσουμε κάπου που έχει σημασία. Και αυτό το κάπου ήταν στο στήθος. Γιατί θέλαμε να μετρήσουμε καρδιογράφημα, γιατί θέλαμε με αυτόν τον τρόπο να καταφέρουμε να μετρήσουμε και να προσεγγίσουμε να μετρήσουμε σε θέματα που έχουν να κάνουν με την πίεση, θέματα που έχουν να κάνουν με το οξυγόνο στο αίμα και ούτω καθεξής. Γι' αυτό το λόγο έπρεπε να μετακινηθούμε και αυτό το οποίο καταφέραμε να φτιάξουμε τώρα, και είναι αυτό το οποίο φοράω και εγώ εδώ, στο χέρι μου, είναι αυτό το οποίο θα δείτε στο βίντεο. Αυτή τη συσκευή την ονομάσαμε Mac 3, τέλος πάντων γενιά 3, και αποφασίσαμε ότι πρέπει να σταματήσουμε. Πρέπει εδώ να ασχοληθούμε με το πώς αυτή η συσκευή θα βγει στην αγορά. Αυτή η συσκευή για να βγει στην αγορά, και εδώ έρχεται ένα μεγάλο θέμα που έχει η δικιά μας εταιρεία, αλλά το αντιμετωπίζουμε, είναι το regulation. Πρέπει να περάσουμε αυτό το οποίο ονομάζεται Medical Device Regulation, να μπορέσουμε να πάρουμε δηλαδή το certification, δηλαδή την πιστοποίηση, η οποία δεν είναι απλή πιστοποίηση, ότι αυτό μπορεί να χρησιμοποιηθεί στην κλινική πρακτική. Αυτό πρέπει να το κάνουμε για κάθε τι που μετράμε και κάθε συγκεκριμένο αποτέλεσμα που μπορούμε να δώσουμε. Παραδείγματος χάρη, το πιο γνωστό σε όλους είναι το atrial fibrillation, το οποίο έχει πάρει το Apple Watch, έτσι, το οποίο έχετε όλοι. Αυτό είναι ένα πράγμα, έτσι, κάποιος άλλος, εμείς πρέπει να πάρουμε αρκετά. Αλλά το θέμα δεν είναι αυτό. Το θέμα είναι τι μετράει αυτό το device και πόσο διαφορετικά είναι από τα άλλα τα οποία υπάρχουν στην αγορά. Καταρχάς, μπορεί να μετρήσει ηλεκτροκαρδιογράφημα. Και μπορεί να το μετρήσει πολύ καλά τόσο σε μία απόλυξη όσο και τρεις. Το οποίο σημαίνει ότι μπορεί να καταλάβει ένα πολύ μεγάλο μέρος λειτουργίας της καρδιάς. Επίσης, μπορεί να μετρήσει, εκτός από το καρδιακό ρυθμό, ο οποίος μεταξύ μας το μόνο που λέει είναι αν ζούμε ή αν δεν ζούμε, δεν λέει κάτι άλλο, μπορεί να μετρήσει και την μεταβλητότητα. Αυτή σε συνδυασμό με άλλους βιοδείκτες μπορεί να μας δώσει πολύ χρήσιμη πληροφορία. Και τη μεταβλητότητα τη μετράμε γιατί έχουμε ακριβώς το καρδιογράφημα. Μπορεί να μετρήσει την πίεση και μπορεί να μετρήσει απίθανα καλά, γιατί ξέρετε στην πίεση πρέπει να είμαστε σε ένα συγκεκριμένο τρόπο λειτουργίας εμείς σαν άνθρωποι, έτσι δεν μπορούμε να την πάρουμε εξαπλωμένοι, πρέπει να είμαστε καθιστοί, υπάρχει μια διαδικασία. Μπορεί να πάρει πολύ καλά τις μεταβολές αυτής, το οποίο και αυτό σε συνδυασμό με άλλα πράγματα έχει πολύ ενδιαφέρουσα πληροφορία. Μπορεί να μετρήσει το οξυγόνο στο αίμα και το respiration, δηλαδή πόσες αναπνοές έχουμε στο λεπτό. Και ένα πράγμα το οποίο είμαστε αρκετά καλοί και θέλουμε να το κάνουμε, έτσι, είναι να μετρήσουμε
να μετρήσουμε να χρησιμοποιήσουμε τη συσκευή σαν στιθοσκόπιο. Γιατί μπαίνει στο στήθος, το στιθοσκόπιο είναι ένα όργανο το οποίο χρησιμοποιεί το ακουστικό σήμα για να μπορέσει στην καρδιά μέσα από το στήθος, το οποίο λειτουργεί σαν τύμπανο, να πάρει την πληροφορία. Οπότε και εμείς θέλουμε να το κάνουμε αυτό και τελικά να μετρήσουμε και άλλες επικίνδυνες καταστάσεις, θα τα πω λίγο παρακάτω. Και ένα από τα σημαντικότερα και δυσκολότερα πράγματα, δεν ξέρω, είναι εδώ κάποιος γιατρός? Διασώστρια. Η θερμοκρασία... Ναι, θα έλεγα για το airway obstruction, το οποίο επειδή ήμασταν σε ένα συγκεκριμένο... Ναι. Κρατήστε το αυτό που μου είπατε για να δείτε μετά τι έχει συμβεί και γιατί τα έχουμε πει όλα αυτά. Ένα πράγμα το οποίο θέλω να πω, δεν ξυπνάμε μία μέρα και μας έρχονται αυτά στο μυαλό. Μιλάμε με τους ανθρώπους οι οποίοι είναι στο χώρο και οι οποίοι μας εξηγούν τι πρέπει να κάνουμε. Εμάς η δουλειά μας σαν μηχανική είναι να μεταφέρουμε τις δικές μας γνώσεις στις ανάγκες οι οποίες υπάρχουν. Έτσι. Οπότε, μετά από τη θερμοκρασία κορμού, μετράμε και το activity tracking για να μπορέσουμε να καταλάβουμε αυτός που είναι. Πάμε τώρα να δούμε πού είναι το value. Το value είναι ότι μπορούμε να τα μετράμε συνέχεια, μπορούμε να τα μετράμε σύγχρονα και ασύγχρονα. Σύγχρονα και ασύγχρονα είναι πολύ βασικό, γιατί σημαίνει ότι εσείς μπορείτε να το βάλετε σε μια λειτουργία που κάποιος σας παρακολουθεί τώρα. Και αυτός ο κάποιος δεν χρειάζεται σήμερα να είναι ο γιατρός, μπορεί να είναι ένα expert system το οποίο από πίσω μαζεύει τα δεδομένα και ειδοποιεί τον γιατρό να κάνει κάτι. Αυτό είναι ένα μοντέλο διαφορετικό από αυτό που έχουμε, το οποίο λέει ότι ο άρρωστος δεν θα πάει στο νοσοκομείο για να δει κάποιος ότι είναι άρρωστος. Το νοσοκομείο θα φωνάξει κάποιον και θα του πει τώρα κάτι θα συμβεί. Το άλλο είναι ότι εμείς μετράμε όλες αυτές τις παραμέτρους ταυτόχρονα. Αυτό είναι ένα μεγάλο πρόβλημα. Το να μπορούμε να μετράμε διαφορετικές παραμέτρους ταυτόχρονα έχει added value, γιατί μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε συστήματα με σύγχρονες χρονοσειρές, οι οποίες να μας δίνουν ακριβώς το αποτέλεσμα και αυτό που ονομάζουμε adverse event, δηλαδή κακό γεγονός. Ό,τι και αν είναι αυτό. Και στην πραγματικότητα εμείς λέμε ότι συγκρινόμαστε με τους κορυφαίους αυτή τη στιγμή στην αγορά, σε αυτό που έχουμε καταφέρει να φτιάξουμε με τις δικές μας δυνατότητες, έτσι, για να μπορέσουμε να το μεταφέρουμε εκεί. Τώρα, πού είμαστε σήμερα? Σήμερα έχουμε καταφέρει να περάσουμε αυτό το οποίο ονομάζεται preclinical trial, δηλαδή έχουμε κάνει μια μεγάλη δοκιμή και έχουμε δει ότι το device μας μπορεί να δουλέψει με ικανοποιητική ακρίβεια. Ικανοποιητική ακρίβεια δεν το λέω εγώ, ούτε εσείς, το λένε τα πρότυπα τα οποία μας λένε ότι το λάθος πρέπει να είναι μικρότερο από τόσο για να μπορέσει να παίρνει τις τιμές σωστά. Αυτό γίνεται έτσι όπως λέμε εμείς unbiased, δηλαδή εμείς δεν μετέχουμε στη δοκιμή. Μετέχουν μόνο οι γιατροί και έχουν μόνο το device. Στη συνέχεια, και εδώ μπαίνει τώρα η επίγουσα ιατρική, μέσα από συζητήσεις μπήκαμε σε μια κοινοπραξία η οποία έχει ένα public procurement έργο, είναι λίγο διαφορετικά, είναι έργα τα οποία τρέχουν γρήγορα, τα οποία ζητάνε να βγάλεις ένα προϊόν στην αγορά και ασχοληθήκαμε με αυτό το οποίο ονομάζεται triage tag, δηλαδή να κάνουμε ένα triage tag. Το triage tag, το tag το ξέρετε τέλος πάντων τι είναι στο emergency medicine, είναι μια καρτέλα η οποία πρέπει να γράψει ο διασώστης πάνω τι συμβαίνει. Θα τα πείτε καλύτερα από μένα αν θέλετε εδώ. Εμείς το κάναμε αυτό να είναι ηλεκτρονικό. Και αυτό έτρεξε σε ένα πιλωτικό συμπεριλαμβανομένης της Ελλάδος σε 5 άλλες διαφορετικές χώρες, Τουρκία, Αυστρία, Ισπανία, Ιταλία, και έτρεξαν μεγάλα πιλωτικά εκεί με πάρα πολλούς ανθρώπους που έκαναν πραγματικές ασκήσεις ετοιμότητας. Και προχωρώντας ένα βήμα παραπέρα, έγινε μια συνεργασία και αυτή η συνεργασία έγινε στα πλαίσια ενός ευρωπαϊκού έργου, το οποίο προσπαθούμε να περάσουμε το δικό μας το device στο κομμάτι της άμυνας, δηλαδή να το πάμε σε συνθήκες για χρήση από στρατιώτες. Και αυτό επίσης το μεταφέραμε στην Ισπανία, στο Αλικάντε, είναι μια βάση εκπαίδευσης ειδικών δυνάμεων, τέλος πάντων, σε επίπεδο ΝΑΤΟ, που πλέον το χρησιμοποιούν και πλέον πάμε να δούμε ακριβώς τι μπορούμε να κάνουμε. Τα cases αυτά τα αναφέρω γιατί είναι 3 διαφορετικά cases στην ουσία, οπότε ήδη έχουμε φτάσει σε μια φάση που σταματώντας ένα product το συγκεκριμένο για να μπορέσει να πάρει το certification, το medical, έχουμε τώρα τη δυνατότητα να απασχολήσουμε resources σε άλλες περιοχές και να δούμε τι μπορούμε να κάνουμε εκεί. Μέσα σε όλα αυτά τα χρόνια, τα 4 χρόνια τέλος πάντων που δουλεύουμε, έπρεπε να προστατεύσουμε την ιδέα μας. Ένα πράγμα το οποίο τρέξαμε παράλληλα λοιπόν και μάλιστα με δικά μας έξοδα, δηλαδή ξοδέψαμε τα λεφτά μας, ήταν να πάρουμε μια σειρά από πατέντες. Είναι ένα επίπονο πρόβλημα και ένα πολυέξοδο πρόβλημα, το οποίο παίρνει χρόνια. Είμαστε και γι' αυτό όμως περήφανοι, γιατί καταφέραμε παρά τα λίγα χρόνια να έχουμε πάρει αυτές εδώ τις πατέντες τέλος πάντων και μία από αυτές να είναι παγκόσμια.
το οποίο για εμάς είναι πάρα πολύ σημαντικό. Και ταυτόχρονα μέσα από ιδιωτικές συνεργασίες, ένα πολύ πολύ μικρό kick το οποίο πήραμε στην αρχή με fund, χωρίς να έχουμε πάρει fund από κάποιο VC από κάπου αλλού, να έχουμε εξασφαλίσει μια χρηματοδότηση η οποία τώρα μας επιτρέπει να συνεχίσουμε σε full throttle, τουλάχιστον να φτιάξουμε το όραμά μας και να δούμε αν αυτό μπορεί να πάει στην αγορά. Και γιατί τα κάνουμε όλα αυτά? Δεν τα κάνουμε για την ψυχή της μάνας μας. Τα κάνουμε γιατί πολύ απλά υπάρχει μια αγορά η οποία είναι ενδιαφέρουσα, η οποία αυτά εδώ τα νούμερα όπως βλέπετε μεγαλώνουν, γιατί όπως πολλαπλασιάζεται σήμερα η ανάγκη για να μπορέσουμε να έχουμε πρόσβαση στην υγεία, ταυτόχρονα όλοι καταλαβαίνουν ότι πρέπει να ξοδέψουν. Οπότε αυτά εδώ τα νούμερα τα οποία βλέπετε δείχνουν ποια θα είναι η ανάγκη στο total acceptable market που μπορεί να υπάρχει, και αυτό εδώ είναι αυτό το οποίο εμείς δειλά-δειλά προσπαθούμε να υπολογίσουμε για τη δικιά μας τη χώρα, εδώ που είμαστε, για τη δικιά μας την Ήπειρο, στο τι μπορούμε να πετύχουμε σε 4 χρόνια μπαίνοντας στην αγορά. Και ποια είναι η αγορά μας? Η αγορά μας εδώ δεν είναι ο ασθενής. Αυτή είναι μια άλλη ιδιαιτερότητα της εταιρείας μας. Εκτός από το ότι εμείς έπρεπε να φτιάξουμε το hardware, έπρεπε να φροντίσουμε να βρούμε αυτούς που μπορούσαν να μας το φτιάξουν. Δεν μπορεί ο καθένας, καλά στην Ελλάδα δεν μπορεί κανένας, δεν μπορεί ο καθένας να τυπώσει τέτοιου τύπου μικρά PCB ή να τα βάλει κάπου και να μπορέσουν να δουλέψουν. Η αγορά μας είναι τα νοσοκομεία, τα ιδιωτικά νοσοκομεία. Η αγορά μας είναι οι ασφαλιστικές εταιρείες, η κυβέρνηση, και ήδη συνεργαζόμαστε, όπως σας είπα, στο κομμάτι αυτό, και προφανώς το λεγόμενο B2C, δηλαδή να πάμε κατευθείαν σε ανθρώπους οι οποίοι θέλουν να το χρησιμοποιήσουν. Οπότε αυτό που παρουσίασα πριν μπορεί να αναφερθεί σε όλα αυτά τα διαφορετικά segments. Και το slide το οποίο υποσχέθηκα ότι θα το έχω, αλλά δεν θέλω να το πω, αλλά θα το πω, το έκανα επίτηδες μικρό να μην διαβάζετε για να με ρωτήσετε, αυτό είναι το pain, έτσι. Αυτό είναι τι ήταν αυτά τα οποία χρειάστηκε να κάνουμε. Εμείς ήμασταν ερευνητές. Ως ερευνητές, κάθε φορά που πάμε να κάνουμε κάτι, πάντα πρέπει να υπολογίζουμε το ρίσκο. Γιατί μιλάμε για μισθούς ανθρώπους, γιατί μιλάμε για έργα, γιατί μιλάμε για προθεσμίες. Οπότε το ρίσκο εμείς το έχουμε καταγράψει. Το χωρίσαμε σε αυτήν εδώ αριστερά τη φάση που έχει να κάνει με το early stage development, το MVP, το minimum viable product το οποίο θέλαμε να φτιάξουμε, και το κομμάτι του regulation, το οποίο για εμάς είναι ένα μεγάλο κομμάτι, στο οποίο ήδη έχουμε μπει. Ούτε λέμε ότι είμαστε παραπάνω από ό,τι πρέπει, είμαστε στο κομμάτι του regulation, πάμε να κάνουμε αυτό το κομμάτι και σε επίπεδο FDA και σε επίπεδο CE. Το FDA είναι το αμερικάνικο, το CE είναι το ευρωπαϊκό, και καταφέραμε να τα κάνουμε αυτά στην ουσία εξασφαλίζοντας ήδη τους σπόρους μας, οπότε δεν έχουμε κάνει και dilute ακόμα την εταιρεία και προσπαθούμε να βρούμε με στρατηγικές πλέον συνεργασίες πώς μπορούμε όλο αυτό να το κάνουμε να κάνει flourish. Το device, όπως βλέπετε, το φοράω εγώ επίτηδες. Είναι ένα demo το οποίο έχουμε για να δείχνουμε. Και χαιρόμαστε πάρα πολύ που έχουμε φτάσει εκεί. Πραγματικά, πιστέψτε, είμαστε 3 άτομα, είμαστε και 3 υπερήφανοι. Και ξέρουμε τι έρχεται. Αυτό εδώ το οποίο το έχω κάνει μικρό δεν είναι μικρό. Πιστέψτε μας, ξέρουμε ότι είναι πάρα πολύ μεγάλο. Εκεί θέλουμε τη βοήθεια. Εκεί θέλουμε να μπορέσουμε να συνεργαστούμε. Και θα τελειώσω λέγοντας ποιοι είναι η ομάδα. Είχαμε την ευτυχία να είμαστε 3 φίλοι, οι οποίοι είμαστε από άλλους τομείς ο καθένας, οι οποίοι δουλεύαμε μαζί περίπου για 20 χρόνια. Είχαμε ήδη φτιάξει στη ζωή μας παρόμοια πράγματα, τα οποία τα είχαμε δει να μπαίνουν στο σιρτάρι, και αποφασίσαμε να κάνουμε κάτι το οποίο θα βγει κάποια στιγμή στον έξω κόσμο. Και είχαμε τη χαρά να έχουμε συνεργάτες τόσο από τον Καναδά, ειδικά τα πρώτα χρόνια, για να καταλάβουμε τι είναι αυτή η αγορά που πάμε να βγούμε. Από την Αγγλία, ο Νίκ είναι Έλληνας, ο οποίος είναι εξειδικευμένος πάνω στα θέματα καινοτόμας τεχνολογίας στο NHS, και νομίζω τον κύριο Τζανάκη τον ξέρετε εδώ όσοι είστε Ηρακλειώτες, από την πνευμονολογική κλινική στο Ηράκλειο, ο οποίος επίσης μας έχει βοηθήσει.